Δημιουργεί λοιπόν μία θέση, την θέση του επιθεωρητού εκπαιδεύσεως του στρατού, την οποία αναθέτει ο Ιουστινιανός στον Βελισσάριο. Ο δε Βελισσάριος έχει παντρευτεί μία σπουδαία γυναίκα, την Αντωνίνα, η οποία είναι αδελφική φίλη με την Θεοδόρα. Αντωνίνα, το όνομα μη σας φαίνεται λατινικό, δεν είναι λατινικό, είναι ελληνικότατο, προέρχεται από τον ιό του Ηρακλέους, η ρίζα του είναι από το Άντωνος, ο οποίος ή το ιός του Ηρακλέους, και το όνομα του Άντωνος το πήρανε μετά οι Ρωμαίοι και το έδιδαν σε αυτούς οι οποίοι ανεδεικνύονται αυτοκράτορες και είχαν λαϊκή προέλευση. Αυτοί δε πάλι εκαυκόντο ότι παίρνουν ένα τέτοιο όνομα, το οποίο ανήκε στην οικογένεια των Ηρακλειδών, και έλεγαν ότι και αυτοί είναι Ηρακλίδε. Λοιπόν, ο Βελισσάριος έχει παντρευτεί την Αντωνίνα, η οποία στο παρελθόν πριν από το γάμο ήτο ετέρα, ήτο χορεύτρια στο υποδρόμιο, όπως και η Θεοδόρα, και αυτή ήτο μία ετέρα. Ο πατέρας της ήτο αρκουδοτρόφος για τις ανάγκες του υποδρόμου όπου έγιναν θηριομαχίες. Αυτός έτρεφε τις αρκούδες. Ήτο η Θεοδόρα μία δυναμική φυσιογνωμία, πράγματι ήτο ετέρα. Είχε παντρευτεί έναν εκίβολο με τον οποίο πήγε στη Βόρειο Αφρική, έκανε και 2 παιδιά. Εν συνεχεία στην Αντιόχεια μία μάντισσα, η οποία είχε το όνομα, Ελληνίδα βέβαια, το όνομα Μακεδονία, της προφήτευσε, Μέση Ανατολή, της προφήτευσε ότι θα πάει στην Κωνσταντινούπολη και σύντομα θα γίνει πολύ πλουσία και θα αναδειχθεί σε λαμπρές θέσεις. Επέστρεψε στην Κωνσταντινούπολη η Θεοδόρα, δεν συνέχισε την άσκηση του εταιρικού επαγγέλματος, αλλά μετενόησε δια των πρώτερων δύο, εγκατεστάθη στην πόλη και ζούσε, νίκια σε ένα μικρό σπίτι και ζούσε γνέχοντας μαλλί. Δεν έχει εξακριβωθεί πώς γνωρίστηκε με τον Ιουστινιανό. Υπάρχουν πολλές απόψεις, έχουν διασωθεί σε κείμενα, αλλά δεν είναι τίποτα βέβαιο. Πάντως γνωρίστηκε με τον Ιουστινιανό, ο οποίος την ερωτεύτηκε παράφορα και ήθελε να την παντρευτεί παρά τις αντιδράσεις της αυτοκράτηρας Ευθυμίας, παρά τις αντιδράσεις της μητέρας του. Αυτός την παντρεύτηκε και απεδείχθη ότι επέτυχε στο γάμο του, διότι η Θεοδόρα ήταν μια μεγάλη προσωπικότητα, η οποία και σε κρίσιμες στιγμές του έσωσε τον θρόνο. Όταν ανέβηκε η Θεοδόρα, ακολούθησε μια πολιτική, διότι δεν ήταν μόνο απλή αυτοκράτηρα, εστέφθη αυτοκράτηρα. Συμβασίλευε με τον Ιουστινιανό, ίσχυε εξουσία η ίδια με τον Ιουστινιανό. Ο Πατριάρχης δηλαδή, όταν έβαλε το διάδημα το βασιλικό, το στέμμα στον Ιουστινιανό, έβαλε το ίδιο και στην Θεοδόρα, ήταν συν αυτοκράτηρα. Η πολιτική, η εσωτερική την οποία εφήρμοσε ήταν καταπληκτική. Ως πρώην ετέρα αντιμετώπισε το πρόβλημα του ετερισμού. Διέταξε και παλουκώσανε ή κρεμάσανε τους προαγωγούς, συγκέντρωσε τις πόλεις τις οποίες είχε χωρίσει σε 2 κατηγορίες. Οι πόλεις οι οποίες ήταν φτωχές τις αποκαλούσε πεζικό, και οι πόλεις οι οποίες ήταν πλούσιες, οι εταίρες, έξυπνες, μορφωμένες, τις αποκαλούσε ιππικό. Το πεζικό λοιπόν το μάζεψε και τους είπε: εγώ θα σας δώσω πολλά λεφτά, θα σας πρικίσω για να παντρευτεί κάποιον ο οποίος δεν ξέρει τι είστε. Έτσι λοιπόν κάλεσε πολλούς βαρβάρους ηγεμόνας και έδινε μεγάλες πρίκες στις πόλεις, οι οποίες παντρεύονται αυτούς τους ηγεμόνας ή και Έλληνες. Έδινε μεγάλη πρίκα. Όσες όμως δεν θέλησαν να ακολουθήσουν αυτή την οδό, αλλά προτιμούσαν τον βίον της πορείας, τις πήρε βίαιος και τις εγκατέστησε μέσα σε ένα κάστρο, το οποίο ονόμασε κάστρο μεταμελίας, και μείναν εκεί κλεισμένες εφόρου ζωής. Πολλές δε από αυτές αυτοκτονήσανε. Οι άλλες δε τώρα, οι εταίρες που απετέλουν των λεγόμενων ιππικών, ήσανε πλούσιες, μορφωμένες όπως σας είπα και έξυπνες, αυτές τις χρησιμοποίησε ως κατασκόπους. Και μέσα στην Κωνσταντινούπολη και στις μεγάλες πόλεις, Συλλέπια, Αντιόχεια κτλ. Τις έστειλε και τις υπέδειξε σε αυτές να ασχολούνται με τους διπλωμάτες, με τους πολιτικούς, με τους δικούς μας και με τους ξένους. Το ίδιο έκανε και στην Κωνσταντινούπολη και εκτός της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Είχε δε προοδευτικές αντιλήψεις, αναμόρφωσε πλήρως τον οικογενειακό βίο, έδωσε πολύ μεγάλα δικαιώματα στις γυναίκες. Η εποχή εκείνη δεν ήταν μια εποχή ευχάριστη για τους συζύγους, διότι
οσδήποτε σύζυγος κατηγγέλλεται στην αυτοκράτορα και δίκαζε ίδια, διότι σύμφωνα με το βυζαντινό δίκαιο οι αυτοκράτορες είχαν και δικαστική εξουσία. Η αδίποτε λοιπόν σύζυγος κατήγγειλε τον σύζυγό της ότι την υπάτα, και εφόσον το διεπίστωνε αυτό η Θεοδόρα, τον ευνούχιζε. Γι' αυτό το λόγο φοβούμενοι οι σύζυγοι της εποχής εκείνης ήταν επιστοί. Έδωσε δε στα γυναίκας ίδια δικαιώματα. Δηλαδή είπε, εάν οι σύζυγοί σας διασκεδάζουν με ετέρας, έχετε και εσείς το δικαίωμα να έχετε εραστάς. Ήτο δηλαδή μια φεμινίστρια εκείνης της εποχής με την καλή έννοια. Και στις δύσκολες στιγμές, δηλαδή τον Ιανουάριο του 532, όπου εκρήγνεται οι στάσεις του Νίκα μέσα στον υπόδρομο. Ο υπόδρομος ήταν ένα τεράστιο οικοδόμημα στην Κωνσταντινούπολη, στη μεριά της Προποντίδος, είχε μήκος 400 μέτρα και φάρδος 100, όπου έγινονται υποδρομίες ή αρματοδρομίες και όπου έγινονται διάφορες πολιτικές συγκεντρώσεις. Ο υπόδρομος στην Κωνσταντινούπολη ήταν ακριβώς ό,τι ήταν η αγορά για την Αθήνα και το φόρουμ για την Ρώμη. Τα κόμματα που υπήρχαν ήσαν πολιτικά κόμματα. Αυτές οι φατρίες στον υπόδρομο, οι πράσινοι, οι Βένετοι, ή οι Γαλάζοι ή οι Κιανοί όπως λέγονται, και δεν ήσαν μόνο αυτές οι δύο, υπήρχαν και δύο άλλες μικρότερες. Ήταν οι κόκκινοι, οι ερυθροί και οι λευκοί, οι άσπροι. Λοιπόν, αυτές ήσαν πολιτικές παρατάξεις. Δεν ήσαν απλώς οπαδοί μιας ομάδος που έκαναν αρματοδρομίες. Ήσαν κανονικά πολιτικά κόμματα της εποχής. Ο δε αυτοκράτορ έβγαινε μέσα στον υπόδρομο σε ένα ειδικό χώρο που ελέγει το κάθισμα. Ο δε υπόδρομος επικοινωνούσε κατευθείαν με τα ανάκτορα. Δεν είναι το ανάγκη να εξέχει των ανακτόρων από μεγάλους και οπωσδήποτε μεγαλοπρεπείς διαδρόμους των ανακτόρων, έμπαινε στον υπόδρομο κατευθείαν στο μέρος που ελέγει το κάθισμα. Εκάθιτο εκεί και συνδιαλέγεται με το λαό. Μιλούσε με το λαό, άκουγε τα παράπονα του λαού εναντίον της κυβέρνησης του. Η κυβέρνηση εκάθιτο πιο πέρα και ανάλογα αποφάσισε τι θα κάνει. Ήταν δηλαδή μια επαφή του αυτοκράτορος με τον λαό, ο οποίος λαός ήταν διηρημένος στα δύο μεγάλα βασικά κόμματα, στους πρασίνους και στους γαλάζιους ή βενέτους, και στα δύο πολύ μικρά, τα οποία δεν είχαν παίξει σημαντικό ρόλο, στους ερυθρούς και στους λευκούς. Εκεί μέσα, όταν συνεκρούστησαν τα συμφέροντα και για πολλούς άλλους λόγους που τώρα δεν είναι να τους εκθέσουμε, συνεκρούστη ο Ιουστινιανός με τους πρασίνους, με τους Βενέτους, οι οποίοι εν συνεχεία μαζί ενώθησαν εναντίον του Ιουστινιανού. Αρχίζουν από τις 13 Ιανουαρίου μία Κυριακή την επανάσταση, η οποία προχωρεί, διαρκεί την δεύτερη μέρα, την τρίτη, την τέταρτη, την πέμπτη, την έκτη. Μεγάλες ταραχές στην Κωνσταντινούπολη, καίγονται ναοί, καίγονται τα λουτρά του Ευξήπου, καίγεται η Αγία Σοφία, καταστρέφονται δημόσια κτίρια, γίνονται πολλές δολοφονίες. Όλοι οι έχοντες χρήματα τρέχουν στα λιμάνια και αγοράζουν ή ενοικιάζουν βάρκες για να περάσουν απέναντι. Ο δε Ιουστινιανός είναι εγκλωβισμένος στα ανάκτορα, έχει φορέσει δίθεν από μετριοφροσύνη και ταπεινοφροσύνη το ράσο του μοναχού, ενώ στην πραγματικότητα έχει ετοιμάσει δύο καράβια γεμάτα με θησαυρούς και είναι έτοιμος να φύγει. Δεν ξέρει τι να κάνει. Ο στρατός είναι κλεισμένος στα στρατόπεδα, δεν μετέχει σε αυτή τη διέλεξη μεταξύ αυτοκράτορας και λαού. Μία προσπάθεια η οποία έγινε και βγήκαν οι ιερείς, τους οποίους ήλεγε ο Ιουστινιανός με τα Άγια Δισκοπότηρα κτλ. Δεν απέδωσε, διότι βγήκε και η φρουρά ταυτόχρονα. Η φρουρά ήταν περισσότεροι από βαρβάρους, κατεπάτησαν και τα Άγια Δισκοπότηρα, κατεπάτησαν και τους ιερείς, χάος επικράτησε, εξηγριώθηκε ακόμα περισσότερο ο λαός, και επειδή ο ένας έλεγε στον άλλον Νίκα, είναι αυτή η γνωστή στάση του Νίκα. Στην κρίσιμη στιγμή ο Ιουστινιανός δειλιάζει και αποφασίζει να φύγει.